Γνωρίζετε από πού προέρχεται το βότανο που αγοράζετε? Εμείς εδώ στην Ικαρία, στο κατάστημα Μελία, είμαστε πάρα πολύ αυστηροί και πολύ συγκεκριμένοι. Έχουμε άδεια από το δασαρχείο για τις ποσότητες που συλλέγουμε. Με αυτόν τον τρόπο δεν καταστρέφουμε την Ικαριά. Μαζεύουμε πάντα πανσέλινο, ώστε η χυμή των εναέριων μημάτων του βοτάνου να είναι πάντα όσο το δυνατόν σε υψηλότερο επίπεδο, εκτός αν πρόκειται για ρίζες ή σπόρους που εκεί αλλάζουν λίγο η περίοδο της συλλογής. Συλλέγουμε με τα χέρια και όχι με μηχανήματα και δρεπάνια, με μικρά κλιπάκια. Αποξηραίνουμε φυσικά κάτω από τα δέντρα και όχι σε μηχανήματα και φυγρατήρες. Θα λέγαμε ότι αφυδατώνουμε τα βότανα, δεν τα αποξηραίνουμε. Με αυτόν τον τρόπο τα χρώματά τους παραμένουν σαν να ήταν φρέσκα. Αυτό είναι και το ενδεικτικό για ένα καλό βότανο. Να έχει όσο το δυνατόν το χρώμα του πιο κοντά στη φυσική του μορφή. Και εννοείται όλη η επεξεργασία γίνεται με τα χέρια και όχι με μηχανήματα. Είναι ό,τι πιο φυσικό μπορείτε να αγοράσετε σε βότανο. Θα τα βρείτε στο κατάστημα Μελία, εδώ στην Ικαρία.